Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Η σημερινή συνεδρίαση νομίζω ότι έχει μεγάλη αξία για δύο λόγους. Τον πρώτο θα τον πω αρχικά και τον δεύτερο στο τέλος της τοποθέτησής μου. Ο πρώτος λόγος είναι ότι αφορά ένα εξαιρετικά κρίσιμο ζήτημα που έχει σχέση με τις οφειλές σε ασφαλιστικά ταμεία και εφορία. Αυτό το πρόβλημα είναι όχι μόνο οικονομικό και δεν πρέπει να το αντιμετωπίζουμε μόνο από την οικονομική του πλευρά, την πλευρά δηλαδή σχέτα μιας υπερχρέωσης της κοινωνίας, η οποία φορτώθηκε την προηγούμενη περίοδο ασύμετρα και άδικα τα βάρη της κρίσης και των μνημονίων. Είναι κατεξοχήν κοινωνικό ζήτημα και θα ήθελα και από τους υπουργούς να το δουν κυρίως και ως τέτοιο. Το λέω αυτό γιατί πολλοί άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται στη δίνη της υπερχρέωσης με τη θηλιά στο λαιμό βιώνουν ένα τραγικό αδιέξοδο, βιώνουν μία ασφυξία και απόγνωση και έναν εξευτελισμό, ο οποίος εξευτελισμός θα έλεγα ότι άρεται με βάση δύο τουλάχιστον ρυθμίσεις του συγκεκριμένου νομοσχεδίου και όσον αφορά την προσωποκράτηση που αυξάνεται το όριο οφειλών στο δημόσιο στις 50.000 ευρώ, γιατί ζήσαμε εξευτελιστικές καταστάσεις όπου άνθρωποι και επαγγελματίες για 6, 7, 8, 9.000 ευρώ να σύρονται στην αστυνομία, όπως επίσης και η αποποινικοποίηση μάλλον των οφειλών στον ΟΑΕ, που αναφέρθηκε και από τον κύριο Στρατούλη ότι αναφερόταν σε έναν χουντικό νόμο του 1967. Το δεύτερο που θα ήθελα να πω είναι ότι οι ρυθμίσεις αυτές σε εφορία και ασφαλιστικά ταμεία νομίζω ότι έχουν γίνει κάτω από μία πίεση εμπροστοβαρούς συγκομιδής λήψης εισόδων και νομίζω ότι υπάρχει μια υποχώρηση, αν θέλετε, προνοιών που είχαμε σε σχέδια νόμου και προτάσεις που είχαμε καταθέσει στην προεκλογική περίοδο. Εγώ κατανοώ ότι υπάρχει μια σύγκρουση της ασφικτικής οικονομικής πραγματικότητας με αυτό που θα ήταν το κοινωνικά αναγκαίο αυτή τη στιγμή. Το λέω αυτό αναφερόμενος κυρίως στις οφειλές, στη ρύθμιση οφειλών προς τα ασφαλιστικά ταμεία και ειδικά προς τον ΟΑΕ. Και πρέπει να πω εδώ ότι οι ρυθμίσεις προς το δημόσιο, προς τα δημόσια ταμεία είναι πράγματι πιο γενναιόδωρες, πιο ελαστικές, πιο εφικτές και βιώσιμες για επιχειρήσεις και νοικοκυριά. Όσον αφορά όμως τον ΟΑΕ, επιτρέψτε μου να έχω κάποιες αμφιβολίες για το αν πραγματικά θα καταφέρουμε να εντάξουμε πολλούς από τους επαγγελματίες, τους εμπόρους, τους αυτοαπασχολούμενους σε αυτή τη ρύθμιση. Και αυτό το λέω γιατί ο κύριος Στρατούλης το ξέρει πολύ καλά, γιατί και είχε ασχοληθεί και προεκλογικά με τα θέματα αυτά και αγωνία μεγάλη είχε για το θέμα των επαγγελματιών, των αυτοαπασχολούμενων και των οφειλών στον ΟΑΕ. Γνωρίζουμε ότι 350.000 επιχειρήσεις αδυνατούν να πληρώσουν την εισφορά τους στο ασφαλιστικό ταμείο, στο ΤΕΒΕ, και νομίζω ότι εδώ θα πρέπει να δούμε πάλι, αν θέλετε, αυτά που είχαμε καταθέσει και σε σχέδιο νόμου και τροπολογία προεκλογικά, να δούμε τι από αυτά είναι εφικτό. Δηλαδή, νομίζω μια σχετική υποχώρηση είναι ότι δεν συνδέεται η δόση είτε στο δημόσιο είτε στο ασφαλιστικό ταμείο με το εισόδημα που έχει ο καθένας. Εκεί το είχαμε προσδιορίσει το 20% για ασφαλιστικό ταμείο και έως 30% αν είναι μαζί και οφειλεί προς το δημόσιο. Και νομίζω ότι επίσης εντάξει, έχουμε μια μικρή αύξηση των προστίμων και προσαυξήσεων που εκεί που είχαμε πει 70% κούρεμα, πάμε στο 50%. Αυτό καταλαβαίνω ότι είναι ένα κίνητρο για να δώσουμε ένα βάρος εμπροστοβαρός να συγκομιστούν κάποια έσοδα. Και επίσης κάτι που αναφέρθηκε και από άλλους συναδέλφους και το έχει υπόψη του και ο Υπουργός και είπε ότι θα το κοιτάξει έτσι με μια νέα μελέτη, το γεγονός ότι είναι πολύ δύσκολο για πολλούς επαγγελματίες να πληρώνουν και τις τρέχουσες εισφορές και την όποια ρύθμιση γίνει. Εδώ η ελεύθερη επιλογή ασφαλιστικής κλάσης είναι μια επιλογή. Καταλαβαίνω ότι όποια πολιτική επιλογή γίνει δεν πρέπει να προσθέσει νέα οικονομικά βάρη σε ασφαλιστικά ταμεία, ειδικά σε αυτή την περίοδο ασφυξίας. Ωστόσο, νομίζω ότι αν θέλουμε να είναι εφικτή και βιώσιμη μια ρύθμιση για πάρα πολλούς ανθρώπους, θα πρέπει να το δούμε και νομίζω ότι το Υπουργείο έχει και την πρόθεση και κατανοεί το πρόβλημα. Επίσης, θα ήθελα εδώ να πω κάτι που μας διαφεύγει πολλές φορές και το βιώνουν οι συμπολίτες μας με το ΚΕΑΟ και τα ειδοποιητήρια που τους έρχονται. Ενδεχομένως πρέπει να δούμε μία διάταξη που να βάζει ένα στόπ στους πληστηριασμούς πρώτης κατοικίας, ακόμα και για οφειλές
σε δημόσιο ή και ασφαλιστικά ταμεία. Εκεί μπορούμε να βάλουμε διάφορα κριτήρια, αν θέλετε, είτε εισοδηματικά, είτε μείωση εισοδήματος στην περίοδο της κρίσης, να δούμε τι είναι αντικειμενικό και τι όχι, αλλά βρισκόμαστε ήδη και θα βρεθούμε μπροστά και την επόμενη περίοδο σε καταστάσεις όπου οι οικογένειες και οι οικογενειάρχες θα δυνατούν να ανταποκριθούν ακόμα και σε αυτές τις ρυθμίσεις, θα έρχονται τα ειδοποιητήρια και πραγματικά νομίζω ότι είναι κάτι άδικο και μπορούμε να το λάβουμε υπόψη. Το τρίτο που θα ήθελα να πω στον κύριο Υπουργό Οικονομικών είναι ότι στο άρθρο 22 που αφορά την φορολογία των αγροτών, νομίζω ότι θα πρέπει να συζητηθεί παραπάνω αυτή η κατάργηση της ετήσιας φορολογικής περίοδου για υποβολή δήλωση ΦΠΑ για αγρότες κανονικού καθεστώτος. Και το λέω αυτό γιατί η τρίμηνη φορολογική περίοδος έχει αρκετά προβλήματα στην πράξη, καθώς ο αγρότης πουλάει τα προϊόντα του συνήθως μία φορά το χρόνο, εξαρτάται βέβαια αν έχει και κυπευτικά, μπορεί να είναι παραπάνω. Ωστόσο, συνήθως οι αγρότες για πολλούς μήνες είναι απλήρωτοι, δηλαδή έχουν τεράστιες καθυστερήσεις στο να πληρωθούν. Με αυτή την έννοια θα έχει ένα βάρος πολύ άμεσα, χωρίς να έχει πάρει στην πραγματικότητα αυτά τα χρήματα, που νομίζω βοηθάει περισσότερο η ετήσια φορολογική περίοδος. Και θα ήθελα με αφορμή αυτό να πω ότι το φορολογικό των αγροτών είναι μια ορολογιακή βόμβα που κληροδότησε η προηγούμενη κυβέρνηση στη δικιά μας και θα πρέπει να ανοίξουμε μια ουσιαστική συζήτηση, γιατί έχει τεράστια προβλήματα και οι αγρότες στη φετινή περίοδο των φορολογικών δηλώσεων θα δουν εξωφρενικά ποσά να καταγράφονται ως ανάγκη πληρωμής. Τελειώνοντας, θα θέλω να πω ότι το άρθρο 24 ήταν ένα μελανό και αδικαιολόγητο άρθρο του νομοσχεδίου. Νομίζω ότι είναι θετική η αλλαγή που γίνεται σε σχέση με το ΤΑΙΠΕΔ, το οποίο απαλήφθηκε. Ήταν κάτι πολύ σοβαρό. Και θα ήθελα εδώ επίσης να πω ότι από τους συναδέλφους της αντιπολίτευσης νομίζω ότι έχει αρχίσει μια ορισμένη πλάκα. Και το λέω αυτό γιατί αργά καταλάβατε, συνάδελφοι της αντιπολίτευσης, τι ψηφίσατε πριν λίγα χρόνια. Σχεδόν όλοι ομονοούμε σήμερα εδώ ότι το ΤΑΙΠΕΔ, την ανοχή σας κύριε Πρόεδρε για ένα λεπτό, ότι το ΤΑΙΠΕΔ είναι ένα ταμείο το οποίο παίζει αρνητικό ρόλο η ένταξη της δημόσιας περιουσίας σε αυτό. Γι' αυτό και ο κύριος Βορίδης είπε να προσέξουμε να μην πάει στο ΤΑΙΠΕΔ το παράκτιο μέτωπο ΑΕ. Επομένως εντόπισε ότι το ΤΑΙΠΕΔ είναι κάτι που λειτουργεί εις βάρος του δημοσίου συμφέροντος. Ο κύριος Βορίδης βέβαια ξαναδιάβασε σήμερα τον νόμο για το ΤΑΙΠΕΔ και θυμήθηκε τι ψήφισε. Ότι μεταβιβάζεται στο ΤΑΙΠΕΔ δεν μπορεί να επιστρέψει πίσω. Δηλαδή ό,τι έχουν μεταβιβάσει στο ΤΑΙΠΕΔ δεν μπορεί να επιστρέψει πίσω στο δημόσιο. Και μάλιστα διαμαρτυρήθηκε για το παράκτιο μέτωπο με υπουργική απόφαση θα μεταβιβαστεί. Και εγώ λέω ότι σωστά αυτό είναι μια έλλειψη του άρθρου. Όμως ξέρει ο κύριος Βορίδης τεράστιας αξίας και σημασίας ακίνητα και ακίνητη περιουσία του δημοσίου πώς μεταβιβάστηκε στο ΤΑΙΠΕΔ? Με διυπουργικές αποφάσεις της Διυπουργικής Επιτροπής Αποκρατικοποίησεων. Δεν πέρασαν από τη Βουλή, τεράστια σημασία ακίνητα. Μπορώ να σας πω από την περιοχή μου, τεράστια μέχρι και την ακροναυπλία που είναι ένα σύμβολο το ότι πέρασε στο ΤΑΙΠΕΔ, παραλίες, ακίνητα, αλλά τώρα θυμήθηκε ο κύριος Βορίδης ότι θέλει τον κοινοβουλευτικό έλεγχο γύρω από το τι μεταβιβάζεται σε αυτό. Επίσης ο κύριος Κουτσούκος, κύριε Κουτσούκο, αν μπορείτε ακούστε με λίγο, γιατί διαμαρτυρηθήκατε για τη ρίση του Πρωθυπουργού, για το αν γράφονται εδώ με εμάς τα νομοσχέδια, ενώ με εσάς δεν γράφονταν εδώ. Για το αν γράφονται εδώ ή όχι τα νομοσχέδια. Ωστόσο, στην ομιλία σας είπατε ότι γνωρίζουμε το ΤΑΙΠΕΔ τι ρόλο έχει. Σωστά. Υποθέτω ότι έχει ένα αρνητικό φορτίο αυτή σας τοποθέτηση. Με αυτή την έννοια εγώ δεν ξέρω τι είναι χειρότερο. Αν είναι χειρότερο να έχετε γράψει εσείς αυτόν τον απεικιοκρατικό νόμο του ΤΑΙΠΕΔ ή αν σας τον υπαγόρευσαν και εσείς τον ψηφίσατε. Πραγματικά δεν ξέρω τι είναι χειρότερο από τα δύο. Και τελειώνω λέγοντας το εξής, σε σχέση με τη σημασία της συνεδρίας αυτής. Η συνεδρίαση αυτή είναι σημαντική και για ακόμα έναν άλλο λόγο, όπως είπα. Είναι γιατί επιβεβαιώνει την λαϊκή κυριαρχία στον τόπο μας, σε πείσμα όσων ζητούν ή απαιτούν την πειθάρχηση της νέας κυβέρνησης και τη συνέχιση του καθεστώτος απικίας χρέους. Όσοι επιθυμούν την αναστολή της λογικής της δημοκρατίας και του δίκαιου, χάρη ενός ευρωκανιβαλισμού θα έλεγα, που ό,τι
συζητιέται σε αυτή τη Βουλή θα πρέπει να έχει υπαγορευτεί από τους δανειστές, από τους εταίρους, από την Ευρωκρατία. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κοδέλα και